Βρισκόμαστε στο κυβωτό του κόσμου. Πού είσαι καλέ, πού είσαι μόρφη. Τώρα, από εδώ να την περάσεις. Μέσα έξω, μέσα. Ναι. Ναι. Παιδιά, ελάτε, πάμε! Έχεις δύο λαγάκι να μας πεις, Ελένη? Α, βίντεο βγάζεις ρε. Ναι. Πες το και εγώ ποζάρω. Τι να πω. Είμαι πολύ συγκινημένη με τη πράξη που κάνουμε. Ελπίζω να βοηθήσουμε. Και σαν ανταμοιβή θα είναι η χαρά των παιδιών. Ευχαριστούμε πολύ, είσαι πολύ συγκινητική. Ελένη, όλοι. Που δώσαμε αρκετά πράγματα στα παιδιά. Και έχω παρατηρήσει ότι όλα τα παιδιά τα οποία είναι τέτοια και εργάζονται στα κυβωτό του κόσμου είναι πολύ εξυπηρετικοί και πολύ καλοί. Και ο χώρος είναι πολύ καθαρός Και περιποιημένος. Μπράβο τους. Μπράβο. Και πάλι μέσα στο χώρο της κυβωτού. Αυτές είναι οι αίθουσες. Είναι πολύ όμορφες, περιποιημένες και γεμάτα χρώματα και ζωντάνια. Άλλη μια αίθουσα. Και ο κύριος χώρος, όπου είμαστε όλοι μαζεμένοι. Μικροί και μεγάλοι που βοηθάνε. Ο κόσμος ιδρύθηκε από τον Πάτερ Αντώνιο με έδρα στην Αθήνα. Κάναμε μια προσπάθεια με όλα τα Το θερμοκήπιο. Το κάθε παιδάκι έχει τις δικές του στολές. Το μελισσοκομείο.